αδιάφθορα εκτός εαυτού. Φέρτε αυτά τα παράσιτα στο μέγαρο της δικαιοσύνης. Εσύ εκεί, να δω τι κρύβεις. Κλοπημαία σίγουρα. Πάρ' της τα αμέσως. Το σκάι. Δώστε μου άσυλο, σας παρακαλώ! Ένα βρέφος. Τι άσχημο. Όχι! Φώναξε ο ιερέας. Είναι ένας φρικτός δαίμονας. Το στέλνω πίσω στην κόλαση, όπου ανήκει. Έχει σε σέμα αθώων ανθρώπων στα σκαλιά της Παναγιάς. Είμαι αθώος, έπραξα το σωστό. Θες να σκοτώσεις και τούτο το βρέφος στα σκαλιά της Παναγιάς. Έχω καθαρή συνείδηση. Ο εαυτός σου μπορεί να τα αντέχει. Δεν σου λέει πως δεν έχει ενοχές. Μα ποτέ δεν θα βρεις πουθενά να κρυφτείς απ' το βλέμμα. Απ' τη ματιά της Παναγιάς. Και για πρώτη του φορά ο άγριος δικαστής ένιωσε πως κάπου υπάρχει ο ανώτατος κριτής. Τι πρέπει να κάνω? Φρόντισε το παιδί σαν να ήταν δικό σου. Πώς θες να μου φορτώσεις αυτό το τέρας? Ας είναι. Θα ζήσει όμως μαζί σου στην εκκλησία. Να ζήσει εδώ. Πού? Όπου θες. Ζεις εδώ καλά κρυμμένος σαν σε φυλακή. Στο καπαναριό μπορεί. Ο Θεός πώς θα τα φέρει, ποτέ δεν ξέρεις. Η φρικτή μορφή σου ίσως θα μου χρειαστεί κάποια στιγμή. Και ο Φρόλο έδωσε στο παιδί ένα φοβερό όνομα. Τη λέξη που σημαίνει δύσμορφος. Κουαζιμόδος. Να έχω ένα ένιγμα για όλους εσάς στα σκαλιά της Παναγιάς. Ποιος είναι άγγελος, ποιος σατανάς. Και ηχούν παντού καμπάνες στην καρδιά της Παναγιάς. Γεια σου. Ήρθε η μέρα. Θα πετάξεις. Τώρα. Ωραία μέρα.